Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για την ζωή και το έργο της πρώτης Αφροαμερικανίδας χορογράφου και χορεύτριας, συγγραφέως, ανθρωπολόγου και κοινωνικής ακτιβίστριας, Katherine Dunham. Η Katherine Mary Dunham γεννήθηκε το 1909 στο Σικάγο και μεγάλωσε στο Illinois της Αμερικής. Ο πατέρας της ήταν απόγονος σκλάβων από την Δυτική Αφρική και τη Μαδαγασκάρη, ενώ η μητέρα της είχε γαλλοκαναδικές ρίζες. Η Dunham ασχολήθηκε με την συγγραφή αλλά και τον χορό από νεαρή ηλικία. Στο γυμνάσιο έγινε μέλος του Terpsichorean Club και άρχισε να μαθαίνει ένα είδος χορού βασισμένο στις ιδέες των Ευρωπαίων Emile Jacques Dalcroze και Rudolf von Laban, ενώ την ίδια εποχή άνοιξε μια ιδιωτική σχολή χορού για νεαρά Αφροαμερικανά παιδιά. Το 1928, ενώ ήταν ακόμη προπτυχιακή φοιτήτρια, η Dunham άρχισε μαθήματα μπαλέτου με Ρώσους δασκάλους, μέσω των οποίων εκτέθηκε και σε χορούς της Ισπανίας, της Ανατολικής Ινδίας, Ιάβας και Παλί. Το 1931, σε ηλικία 21 ετών, δημιούργησε την ομάδα Ballet Neige, μία από τις πρώτες αφροαμερικανικές ομάδες χορού στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μετά από μία και μοναδική παράσταση το 1931, η ομάδα διαλύθηκε, όμως με την παρότρινση της δασκάλας της Περάντσεβα, η Dunham άνοιξε την πρώτη σχολή χορού της το 1933, αποκαλώντας την ομάδα Negro Dance. Ήταν ένας χώρος για να διδάξει νέους μαύρους χορευτές για την αφρικανική τους κληρονομιά. Μετακομίζοντας στο Σικάγο, παράλληλα με τον χορό, αποφάσισε να σπουδάσει ανθρωπολογία και να ασχοληθεί με την εθνογραφία των χωρών της Αφρικανικής Διασποράς. Το 1935, έχοντας κερδίσει μια υποτροφία από τα ιδρύματα Rosenwald και Guggenheim για τη διεξαγωγή εθνογραφικής μελέτης των χορευτικών ειδών της Καραϊβικής, ταξίδεψε στη Τζαμάικα και πέρασε από διάφορα μέρη, φτάνοντας τελικά στην Αϊτή και συνεχίζοντας την εκτενή έρευνα. Η Dunham επέστρεψε στο Σικάγο στα τέλη της Άνοιξης του 1936. Τον Αύγουστο της απονεμήθηκε πτυχίο PhD με κύριο τομέα σπουδών την κοινωνική ανθρωπολογία. Ήταν μία από τις πρώτες Αφροαμερικανίδες γυναίκες που φοίτησαν σε αυτό το κολέγιο και κέρδισαν αυτόν τον τίτλο. Έχοντας ολοκληρώσει την πτυχιακή της εργασία στο Πανεπιστήμιο του Σικάγο, αποφάσισε να ακολουθήσει καριέρα παρά ακαδημαϊκές σπουδές και έτσι αναβίωσε την χορευτική της ομάδα. Παρόλο που το κοινό υποστήριζε τις παραστάσεις της, σε μερικές πολιτείες που πρέσβευαν τον συντηρητισμό, οι παραστάσεις απαγορεύτηκαν, καθώς φοβούνταν ότι τα αποκαλυπτικά κουστούμια και οι προκλητικοί χοροί ενδέχεται να θέσουν σε κίνδυνο τα δημόσια ήθη. Η ομάδα της και η ίδια εμφανίστηκε τις επόμενες δεκαετίες στα διασημότερα θέατρα της Αμερικής, όπως το Broadway και το Adelphi Theater, και σε ταινίες του Hollywood. Στο αποκορύφωμα της καριέρας της, τη δεκαετία του 40 και του 50, η Dunham ήταν διάσημη σε όλη την Ευρώπη και τη Λατινική Αμερική και ευρέως δημοφιλής στις Ηνωμένες Πολιτείες. Το 1963 της ανατέθηκε να χορογραφήσει την Αΐντα στην Metropolitan Opera της Νέας Υόρκης. Οι χορευτές της Met Ballet Company μελέτησαν την τεχνική Dunham στο στούντιο χορού 42nd Street της Dunham για ένα ολόκληρο καλοκαίρι μέχρι το άνοιγμα της σεζόν της Αΐντα. Το υπόβαθρο της Dunham ως ανθρωπολόγος έδωσε στους χορούς της όπερας μια νέα αυθεντικότητα. Εκτός από καλλιτέχνης, υπήρξε και κοινωνική ακτιβίστρια, γεγονός που αποδείκνυε με την στάση της σε κάθε ευκαιρία. Αρνούταν να δώσει παραστάσεις με την ομάδα της σε θέατρα που δεν επέτρεπαν την είσοδο σε Αφροαμερικανούς και απέριπτε δουλειές που απαιτούσαν να κάνει φιλετικές διακρίσεις μεταξύ του cast της. Το 1992, σε ηλικία 83 ετών, ξεκίνησε απεργία πείνας για να διαμαρτυρηθεί για την εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ εναντίον των ανθρώπων της Αϊτής. Για σχεδόν 30 χρόνια διατήρησε την Katherine Dunham Dance Company, την μόνη αυτοϊποστηριζόμενη αφροαμερικανική ομάδα χορού εκείνης της εποχής. Η Dunham ήταν καινοτόμος στο σύγχρονο αφροαμερικανικό χορό, καθώς και ηγετική φιγούρα στον τομέα της ανθρωπολογίας του χορού, ενώ ανέπτυξε την τεχνική Dunham, μία μέθοδο κίνησης για την υποστήριξη των χορευτικών της έργων.